Χαίρετε. Τέλειωσε το καλοκαιράκι. Άρχισαν να μαραίνονται και οι ντομάτες μας. Έμειναν όμως πολλές πράσινες πάνω στα φυτά. Όπως αυτή εδώ. Τι θα τις κάνουμε? Κάτι πολύ νόστιμο, πολύ εύκολο και μπορούμε να το διατηρήσουμε για όλο τον χρόνο. Δείτε τώρα αμέσως πώς. Ήρθαμε και στο σπίτι. Μην ξεχνάς, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείς το κανάλι μου Ζιντού. Οι πιο πολλοί εδώ στην Ελλάδα, όταν τους λες για πράσινη ντομάτα, το πρώτο που θα σου πούνε τουρσί. Όχι, αυτή τη φορά δεν θα κάνουμε τουρσί. Αυτή τη φορά θα πάρουμε τις ντοματούλες μας τις πράσινες και θα κάνουμε μια υπέροχη σάλσα. Φανταστική, υλικά από τον κήπο. Είναι τόσο γευστικό που θα τρελαθείτε. Τι θα χρειαστούμε? Ντομάτες, πιπεριές, φλωρίνες είναι πιο ωραία, δίνουν και χρώμα με το κόκκινο. Τσίλι για όποιον ενδιαφέρεται. Και για έξτρα καυτερό χρησιμοποιώ εγώ αυτές τις πιπεριές. Είναι έξτρα καυτερές. 3 κρεμμύδια, αλάτι, πιπέρι, 2 σκελίρθες σκόρδο και χυμό λεμονιού. Όποιος θέλει, ρίχνει και λίγο μαϊντανό. Θα γίνει φανταστικό και ξεκινάμε να το φτιάχνουμε τώρα. Τελειώσαμε. Τώρα ήρθε η ώρα να τα ρίξουμε όλα μέσα στην κατσαρόλα. Ξεκινάμε. Ντομάτες. Το κρεμμύδι μας. Πιπεριές. Καυτερές πιπεριές. Σκόρδο. Θα βάλουμε 1, 2 και λίγο ακόμα αλάτι. Πιπέρι. Τρία λεμόνια, χυμό. Και θα κόψουμε και λίγο μαϊντανό μέσα. Πολύ ωραία. Και τώρα θα τα βάλουμε να τα βράσουμε. Για 5 λεπτά σε χαμηλή φωτιά και θα είναι έτοιμο. Για να δούμε. Θα το σιγοβράσουμε
5 με 7 λεπτά περίπου, δεν θέλει και πάρα πολύ και είναι έτοιμο. Η μυρωδιά του είναι φανταστική, μου τρέχουν τα σάλια, συγγνώμη για την έκφραση, δεν κρατιέμαι να το βάλω στα βάζα να είναι έτοιμο για να το φάω αύριο. Απερίγραπτο. Και είναι έτοιμη. Ήρθε η ώρα να τη βάλουμε και στα βάζα. Μετά τα βάζα θα τα βάλουμε στην κατσαρόλα με το βραστό νερό να τα αποστηρώσουμε. Ένας τρόπος για να αποστηρώνω τα βάζα και ο πιο εύκολος από όλους είναι στο φούρνο μικροκυμάτων. Εύκολα και γρήγορα. Πω. Καλό είναι γύρω εδώ το βαζάκι να το σκουπίζουμε. Και μετά να βάζουμε το καπάκι. Αυτό τώρα το βάζουμε στο βραστό νερό. Και το βράζουμε για 25 λεπτά. Το βγάζουμε, κρυώνει και είναι έτοιμο. Πολλές χρήσεις να το χρησιμοποιήσετε. Απίθανη γεύση, δοκιμάστε, πειραματιστείτε, προσθέστε υλικά, αφαιρέστε υλικά, αλλά τις πράσινες ντομάτες μπορείτε να τις εκμεταλλευτείτε έτσι με τον καλύτερο τρόπο. Κάντε το και δεν θα το ξεχάσετε. Αύριο θα δοκιμάσουμε κι εμείς ένα άλλο τρόπο φαγητού, να δοκιμάσουμε και την σάλσα μας. Καλή μας όρεξη. Και έφτασε η καλύτερη ώρα για το βίντεο. Ήρθε η ώρα της δοκιμής. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω τορτίγια, γύρο, πατάτες και φυσικά τη σάλσα. Ξεκινάμε. Θα βάλουμε το γύρο. Τις πατάτες. Να μπορούσατε να μυρίσετε την ευωδία της. Λοιπόν, μου σκουβολάει. Βάζουμε μπόλικο γιατί είναι πραγματικά υπέροχη. Το τυλίγουμε. Και το δοκιμάζουμε. Καλή μας όρεξη! Υπέροχη! Ο καλύτερος τρόπος να εκμεταλλευτούμε τις πράσινες ντομάτες που μας μένουν στο τέλος του καλοκαιριού. Να ξεφύγουμε λίγο από τα συνηθισμένα. Είναι μια υπέροχη σάλτσα, δοκιμάστε την και θα το θυμηθείτε. Καλή μας όρεξη!